Και ήρθε επιτέλους και η καλεσμένη μας. Καλημέρα Μαρία. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Μαρία. Ελεάνα. Πες μας για το μαγικό σου κουτί πρώτα απ' όλα, γιατί μας έχει εξάψει την περιέργεια με αυτό τον τίτλο. Τι είναι το μαγικό κουτί? Λοιπόν, το κουτί των θαυμάτων, συγγνώμη. Το ίδιο πράγμα είναι. Το ίδιο πράγμα. Τα θαύματα προκύπτουν από μαγεία. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Το κουτί των θαυμάτων είναι ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα χρόνια μετά. Σε δύσκολους καιρούς βέβαια. Αλλά ναι, είναι ένα θεατρικό εργαστήρι που απασχολεί παιδιά από 3 ετών μέχρι και ενήλικες. Αυτό είναι το κουτί των θαυμάτων. Τι ηλικίες μπορούν να έρθουν να σε βρουν σε αυτό το θεατρικό εργαστήρι, λοιπόν? Λοιπόν, είναι από 3 ετών παιδάκια μέχρι όσο υπάρχει θεατρικό ενδιαφέρον, ενήλικες. Και πού μπορούμε να σε βρούμε? Στην Άνω Γλυφάδα. Για πες μας, πώς είναι η συναναστροφή με τα παιδάκια? Τα παιδάκια είναι μια δύσκολη ομάδα ανθρώπων. Μια δύσκολη κατηγορία. Διότι έχουν απαιτήσεις, γλυκές απαιτήσεις, αλλά θέλει ιδιαίτερη μαεστρία για να μπορέσεις να τα κουμαντάρεις. Μάλιστα. Πολύ και σίγουρα πρέπει να έχεις πολύ φαντασία, πάρα πολύ φαντασία. Υπομονή. Υπομονή οπωσδήποτε. Δεν γίνεται να αποφασίσεις να ασχοληθείς με παιδιά αν δεν έχεις υπομονή. Αδύνατο. Και ποιο είναι το πιο τρελό πράγμα που σου έχει πει ότι θες δει, που σου έχει ζητήσει? Λοιπόν, έχω ένα τετράδιο. Από όταν ξεκίνησα στο κουτί των θαυμάτων, έχω ένα τετράδιο που μαζεύω όλα αυτά τα απίθανα πράγματα που μου λένε κατά καιρούς. Είναι τόσα πολλά πραγματικά μέσα σε 3 μήνες. Ήδη είμαι στο δεύτερο τετράδιο. Ναι, πραγματικά. Ωραία, οπότε όποιος θέλει να σου κάνει ένα δώρο θα σου πάρει ένα τετράδιο. Οπωσδήποτε. Βρισκόμαστε εδώ στο rockgenesis.gr με καλή μουσική και καλεσμένη μας τη Μαρία Δελικοσταντίνου. Ενώ το επόμενο τραγούδι που θα ακούσουμε είναι καθαρά επιλογή της Μαρίας. Για πες μας λοιπόν Μαρία, ποιο τραγούδι είναι αυτό και γιατί το διάλεξες? Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Βέβαια, να σου πω την αλήθεια μου, μου αρέσει πάρα πολύ από τους Cure, το Love Song, αλλά και αυτή η διασκευή της Adele νομίζω ότι είναι εξίσου υπέροχη. Για να την ακούσουμε λοιπόν. Να σε ρωτήσω για κάτι άλλο θα ήθελα, Μαρία. Έτσι, εσύ που ασχολείσαι με παιδάκια και θεατρική παιδεία κτλ., θα ήθελα να μου πεις πόσο έτοιμος πιστεύεις ότι είναι ο χώρος στην Ελλάδα για μια τέτοιου είδους παιδεία? Ναι, νομίζω ότι δεν είναι έτοιμος. Καθόλου. Κοίταξε, είναι λίγο αντιφατικό αυτό το πράγμα. Αν σκεφτεί κανείς την ιστορία του ελληνισμού, ας πούμε από την αρχαία Ελλάδα, που είχαν σαν μια από τις πρώτες επιστήμες, να το πω, ναι, θα το πω, ήδη το είχαν εντάξει στις επιστήμες το θέατρο, έτσι, και του είχαν δώσει τρομερή αξία. Τώρα στις μέρες μας θα θεωρώ ότι έχει την αξία που χρειάζεται, που του πρέπει μάλλον. Νομίζω ότι σε αυτό έχουν μεγαλύτερη ευθύνη οι γονείς που δεν παροτρύνουν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με κάτι τέτοιο, ή απλώς τα παιδιά δεν έχουν ενδιαφέρον προς αυτό το αντικείμενο, ζώντας σε άλλους ρυθμούς πια, σε πιο γρήγορους ρυθμούς? Γιατί να πούμε ότι το θέατρο θέλει μια υπομονή, έτσι, και μια πειθαρχία. Ναι, κοίταξε. Και σε μικρές ηλικίες. Ναι, τα παιδιά θέλουν πάρα πολύ. Απλά τα λάθος πρότυπα που έχει δημιουργήσει η τηλεόραση όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή κάτι βραζιλιάνικες εκεί σειρές, να μην λέμε τώρα ονόματα. Σωστά. Λοιπόν, έχει δημιουργήσει τελείως λάθος πρότυπα. Δηλαδή, έχει δώσει στα παιδιά μια εικόνα ότι η ηθοποιός είναι με το που θα πάει να γραφτεί σε ένα εργαστήριο, ότι αμέσως θα γίνει ο πρωταγωνιστής και όλος ο κόσμος, ναι, και όλος ο κόσμος θα μιλάει για αυτός. Δηλαδή δεν έχει δώσει η τηλεόραση, ούτε όμως και η πολιτεία δεν έχει δώσει το βάρος να καταλάβουν ότι δεν είναι θέατρο αυτό το πράγμα που φέρνουνε απ' έξω.
Θέατρο είναι κάτι άλλο, είναι ένας μαγικός χώρος. Τα ξέρεις πολύ καλά. Με τον εσωτερικό μας κόσμο περισσότερο και λιγότερο. Και απ' την άλλη, βέβαια, οι γονείς φοβόνται και δεν επιτρέπουν στα παιδιά τους εύκολα να ασχοληθούν με οτιδήποτε έχει σχέση με το θέατρο. Γιατί, όπως κλασικά λένε, δεν θέλω το παιδί μου να γίνει θεατρίνος. Όμως το θέατρο, ειδικά σε μικρή ηλικία, το θεατρικό παιχνίδι δηλαδή, γιατί δεν μιλάμε για υποκριτική σε ηλικία 5 χρονών, ας πούμε, και 3. Το θεατρικό παιχνίδι είναι κάτι που συμβάλλει στην ψυχοσύνθεση του παιδιού, στην ψυχολογία, στην κοινωνικοποίηση. Ξέρεις τώρα, τα ξέρεις. Και σιγά σιγά να σας χαιρετήσουμε. Περάσαμε μαζί 2 πολύ όμορφες ώρες. Με καλεσμένη μας τη φανταστική Μαρία Δελικοσταντίνου. Μαρία, είμαστε πολύ περήφανοι που σε είχαμε εδώ σήμερα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με βάλατε στην παρέα σας. Καλό μεσημέρι σε όλους. Καλό μεσημέρι και από μένα. Μείνετε συντονισμένοι να ακούσετε καλή μουσική. Πολλά φιλιά σε όλους.